ξύλο. Η Θράκη και ένα όραμα εξέλιξης της ύλης και της περιοχής. Εδώ, στην ακριτική Θράκη, πριν από 30 περίπου χρόνια, ο πολιτικός μηχανικός Αθανάσιος Σαράντης οραματίστηκε τη λειτουργία μιας μεγάλης παραγωγικής μονάδας επεξεργασίας ξύλου που πήρε σάρκα και οστά το 1977. Ο Δήμος και οι κάτοικοι του Τυχερού και της ευρύτερης περιοχής αγκάλιασαν με αγάπη το εργοστάσιο που θα τους έδινε δουλειά και θα βοηθούσε στην ανάπτυξη του τόπου τους. Το εργοστάσιο της Ακρίτας απλώνεται σε 370 στρέμματα και οι καλυμμένοι χώροι του ξεπερνούν τα 60.000 τετραγωνικά μέτρα. Οι άνθρωποι της Ακρίτας εξελίσσουν την πρώτη ύλη. Στη συγκεκριμένη περιοχή έχουμε την παραγωγή ξυλοτεμαχεδίων από τους κορμούς δέντρων και τον διαχωρισμό τους ανάλογα με το δασοπονικό τους είδος. Τα ξυλοτεμαχίδια οδηγούνται σε ξύρανση και διαχωρίζονται ανάλογα με το μέγεθός τους. Προστίθονται σε αυτά συγκολλητικές ουσίες, στρωματώνονται σε 3 ή 5 στρώσεις, αποκτώντας έτσι η μοριοσανίδα μας την τελική της μορφή λίγο πριν την πρέσα και τη λίανσή της. Σε αυτό το στάδιο της παραγωγής η μοριοσανίδα επενδύεται με μελαμίνη. Οι επιφάνειες της μοριοσανίδας μπορεί να είναι λία ή πορόδες με διάφορα χρώματα και σχέδια από μυς ξύλου. Με σύγχρονη αρχιτεκτονική, με σεβασμό στο περιβάλλον, με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας και της μηχανοργάνωσης και με ειδικευμένο, ικανό και υπεύθυνο ανθρώπινο δυναμικό, το εργοστάσιο της Ακρίτας έχει συνολική δυναμικότητα παραγωγής 1.000 κυβικών μέτρων μόριοσανίδων το 24ωρο. Η Ακρίτας παράγει μια πολύ μεγάλη ποικιλία μοριοσανίδων και μελαμινών για όλες τις χρήσεις που διακρίνονται για την άριστη ποιότητα, την υψηλή αισθητική τους και τη μεγάλη αντοχή τους. Προϊόντα που διακινούνται με ένα άψογα οργανωμένο δίκτυο διανομής και τα οποία εκτιμούν και προτιμούν για την ποιότητά τους τόσο οι επιπλοποιοί όσο και οι τελικοί χρήστες τους. Η Ακρίτας προχωράει σίγουρα και δυναμικά στον δρόμο της ανάπτυξης και της προόδου, έχοντας πια στο τιμόνι της τα παιδιά του ιδρυτή της, τη Λουκία και τον Γιώργο Σαράντη. Πρόσφατη σταθμή στην πορεία της Ακρίτας είναι 1992, κέντρο διανομής στη Νέα Αγχίαλο. 2000, είσοδος στο χρηματιστήριο. 2001, ιδιόκτητα γραφεία στην Αλεξανδρούπολη, έδρα της εταιρείας. 2002, κέντρο διανομής στη Μαγούλα Αττικής. 2003, ξεκινάει η μεγάλη επένδυση των 58 εκατομμυρίων ευρώ με τη νέα υπερσύγχρονη μονάδα μοριοσανίδας. Παράλληλα, ανοίγει τις πόρτες των αγορών της νοτιοανατολικής Ευρώπης και μπαίνει δυναμικά στις εξαγωγές. Η Ακρίτας είναι σήμερα μια σημαντική δύναμη με 264 εργαζόμενους. Στο πρώτο εξάμηνο του 2005, οι πωλήσεις της ανήλθαν σε 23 εκατομμύρια ευρώ και τα προφόρων κέρδη σε 664.000 ευρώ, έναντι ζημιών 839.000 ευρώ το 2004, ενώ οι εξαγωγές της κατά το 2004 ξεπέρασαν τα 4,5 εκατομμύρια ευρώ έναντι 602.000 ευρώ το 2003. Σημαντικότατη όμως είναι και η κοινωνική προσφορά της, όπως εμφανίζεται ανάγλυφη στον κοινωνικό απολογισμό της. Είναι προσιλωμένη στις αρχές του σεβασμού και της φροντίδας για τον εργαζόμενο, τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Με συνείδηση του κοινωνικού ρόλου της, συμβάλλει στο περιβάλλον, στον πολιτισμό και στην εκπαίδευση για την ανάπτυξη της τοπικής κοινότητας. Οι Δήμοι Τυχερού και Αλεξανδρούπολης τιμούν τον ιδρυτή της Αθανάσιο Σαράντη για την κοινωνική προσφορά του. Μέρος της τιμής αυτής ανήκει στην οικογένειά μου και στους συνεργάτες μου.
Η Ακρίτας, συνεπής με την ιστορία της, δεσμεύεται στο Οικουμενικό Σύμφωνο του ΟΗΕ για την εταιρική κοινωνική ευθύνη. Άνθρωποι, τεχνογνωσία, μηχανολογικός εξοπλισμός και πίστη σε αρχές και αξίες δημιούργησαν αυτή την ανερχόμενη βιομηχανική δύναμη που γεννήθηκε και αναπτύχθηκε στην Ακριτική Θράκη και εξελίσσει την ύλη.